υπάρχουν στεναχώριες, υπάρχουν πειρασμοί που δεν μπορείς να φανταστείς καν πώς είναι δυνατόν να κατασκευαστούν και να γίνουν πραγματικότητα. Να φτάσεις ως το πάτο της κόλασης και να ξαναγυρίσεις πίσω και να λες, είναι δυνατόν τέτοιο κακό, τέτοιο δηλητήριο, τέτοιο μίσος, τέτοια διαστροφή, και μάλιστα από αδελφούς? Ναι, είναι. Πώς θα το αντέξεις? Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησέ με. Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησέ με. Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησέ με. Μου λέει κάποιος, δεν το περίμενα ποτέ από αδελφό μου. Μα ποιον θα φέρει ο διάβολος να σε πολεμήσει, κάποιον από τη Βενεζουέλα ή από τη Χονολουλού? Έναν από την οικογένειά σου θα φέρει, έναν από το μοναστήρι σου θα φέρει, έναν φίλο σου από την παρέα σου θα φέρει. Να πάρουμε δύναμη μέσα από τα μυστήρια της Εκκλησίας για να έχουμε όχι μόνο πίστη στο Χριστό και εμπιστοσύνη στο Χριστό. Ξέρει τι κάνει. Να μην κλονίζεται η πίστη μας. Δεν σημαίνει ότι όταν κλονιστεί η πίστη σου χάθηκες ή είσαι άπιστος. Όχι, ο αγώνας συνεχίζεται, η ιστορία δεν τέλειωσε.